Υπάρχουν μερικές διαφημίσεις που μας αρέσουν πολύ. Έχουν πλάκα, είναι πολύ ωραίες, πολύ ευχάριστες. Αλλά αυτές οι διαφημίσεις δεν είναι το. Δηλαδή, αυτές οι διαφημίσεις που μας αρέσουν πρέπει να προσαρμοστούν λίγο περισσότερο να έρθουν στο παρόν. Στην κρίση, μάλλον. Λουκάνικα μόνο 2 ευρώ, παιδιά. Φιλαράκι, καμιά έκπτωση γίνεται. Και από εδώ ρε φτωχέ. Λουκάνικα μόνο 2 ευρώ, παιδιά. Ευκολίες πληρωμής κάνω. Καλώς τα παιδιά. Φίλε, τι παίρνω με 15 cents? Τι παίρνεις? Ό,τι τραβάει η ψυχή σου παίρνεις, ρε μεγάλε. Μυρίζεις το λουκάνικο, χαρτοπετσέτα, βοτογλυφίδα, φλούδα ντομάτας, μια σταγόνα μουστάρδα να γλύψεις και δεύτερη με 1 cent ακόμα. Σε κόβω να μην έχεις. Όχι, ρε φίλε. Ωνάση μου! Δεν πειράζει. Θα σε αφήσω να μαζέψεις και τα ψίχουλα από τον πάγκο. Αλατάκι, πιπεράκι και μισό λεμόνι για τη γεύση. Φτιάξε 2 πακέτο. Ωραία χρήμα που κυκλοφορεί. Η κρίση θέλει έξυπνες επιχειρηματικές κινήσεις. Υπουργείο Οικονομικών. Σαν την ανάπτυξη δεν έχει. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό να είσαι προσαρμοσμένος σε αυτό που γίνεται γύρω σου. Ωνάση μου! Ομορφάνιο, Ωνάση μου!